Γεια σας, είμαι ο DJ Florian's Delcali και σας είχα πει χθες σε ένα βιντεάκι ότι σε ένα κόμμα θα σας δείξω κάποια πράγματα για να μάθετε και εσείς να κάνετε το crapping. Και βασικά θα δείξω τα βασικά, ό,τι χρειάζεται για να αρχίσετε. Να σας αρχίσει πρώτη. Το σημαντικότερο σε το crapping και κυρίως στο clone crapping είναι η κίνηση των χεριών. Δεν κάτσε να κάνεις ούτε αυτό, γιατί αυτό δεν είναι τίποτα. Απλά περνάω τα χέρια μου. Ούτε κροφιές να βαράς κάποιον. Γιατί αυτό κάνουν οι crappers. Άλλο το clone crapping, άλλο το crapping. Το crapping το κανονικό είναι πάλι. Το clone crapping είναι αυτός που κοροϊδεύει αυτό που κάνει την πάλι. Λοιπόν, το βασικότερο είναι η κίνηση των χεριών. Δηλαδή το πρώτο είναι, παράδειγμα, κρατάς το χέρι σου και γυρνάς πίσω όμο και γυρνάς. Πρώτο, ένα δεύτερο παράδειγμα. Παίρνεις, τραβάς, σπρώχνεις. Αυτό είναι το πιο βασικό, τα χέρια. Παίρνεις, τραβάς, σπρώχνεις. Μην ξεχνάτε, τίποτα δεν είναι απλό, ούτε έτσι. Θα δοκιμάζετε νέες ιδέες και κυρίως θα βλέπετε να εξασκούνται όπως εξασκούνται οι άλλοι στο YouTube παράδειγμα. Γράφετε clone crapping και θα βρείτε πολλά παραδείγματα. Συνεχίζουμε, εξάσκηση δεύτερη. Τα stomps. Τα stomps είναι τα μεγάλα χτυπήματα με τα πόδια. Θα το δείτε, όποιος δει βίντεο crapping θα δείτε πολλές φορές να γίνεται αυτή η κίνηση. Και κυρίως είναι μια κίνηση χαρακτηριστική, γιατί δεν είναι ούτε αυτό, ούτε τίποτα. Κάνετε έτσι, μπορεί να συνδυάσεις και να αλλάζεις δικά σου. Το κυριότερο είναι αυτό. Δεύτερο. Να ακούσει το bang, γι' αυτό λέγεται stomps. Και τρίτο πράγμα, τα chest pops. Τα chest pops είναι το στήθος, τα pops του στήθους. Γιατί πρώτον αυτά ταιριάζουν πολύ με τα stomps. Χτυπάει το πόδι, bang, στήθος. Το στήθος είναι το pop, αυτή η κίνηση, να πηγαίνει μπροστά. Δηλαδή, κάτσε εδώ πέρα έτσι κανονικά, στο chest pop, στο chest pop, στο chest pop. Να το θυμάστε, είναι από τα κυριότερα και αυτό. Χέρια, πόδια, στήθος. Πράξη τέταρτη. Αυτό μας κάνει ένα tip. Δεν είναι στάνταρ, απλά το ξέρετε αυτό. Είναι ένα σοβαρό, είναι που δεν το χρησιμοποιούν όλοι οι crappers και κυρίως οι clone crappers. Είναι τα travels, η μεταφορά του σώματος. Δηλαδή, αν είσαι εδώ, δεν θα πας και είσαι μπροστά στον άλλο, δεν θα πας πίσω περπατώντας. Είναι άλματα, αλλά όχι άλματα κλασικά. Θα σας δείξω όμως τώρα. Είσαι εδώ πέρα, δεν κάνεις έτσι. Δεν κάνεις αυτή την κίνηση να πας πίσω, ούτε κάτι τέτοιο. Η κίνηση είναι παπ, σαν τα stomps. Είναι παπ, αυτό πράγμα. Και αν μερικοί πηγαίνουν έτσι πίσω. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να πας πίσω. Υπάρχει που είσαι εδώ πέρα, κάνεις το chest pop, στροφή, στήθος, χέρια και πίσω. Αυτό ξέρετε, αλλά όταν θα βγαίνετε προς τα πίσω, παπ, θα ακούγονται, γιατί είναι stomps. Λοιπόν, και τώρα θέλω να συνεννοώ ότι τα tricks. Τα tricks είναι με ζήτα στο τέλος, όχι με σίγμα. Δεν είναι τα tricks στα κόλπα. Δηλαδή σου κάνω κάποιο tricks, ξέρω εγώ τώρα και τέτοια. Είναι τα tricks που είναι κάποιες χαρακτηριστικές κινήσεις στο crappers. Όπως δηλαδή αυτός που ανακάλυψε το clone crapper έχει μια χαρακτηριστική κίνηση, ο οποίος κάνει chest pop, κάνει κεφάλι, κατεβάζει και travel. Δηλαδή σε γρήγορα κίνηση γίνεται αυτό το πράγμα. Και ξεχωρίζω ότι είναι αυτός που χιλιόμετρα να το κάνει αυτό. Ο καθένας έχει τη δικιά του. Πρέπει να φτιάξετε μια άλλα σοβαρή, δηλαδή π.χ. παράδειγμα εγώ έχω αυτή. Είναι χαρακτηριστική μου κίνηση. Arm swing, chest pop, hip back, travel. Είναι χαρακτηριστικά και γίνεται έτσι. Υπάρχουν πολλά. Λοιπόν, καθίστε, δείτε τα βιντεάκια, πηγαίνετε στο YouTube, γράψτε clone crapping ή αλλιώς crapping και θα σας στείλω και εγώ μερικά sites, θα τα βάλω στις σημειώσεις μου και θα βρείτε από εκεί πέρα πάρα πολλά. Θα σας δείξω κάποια άλλα πραγματάκια. Ένα κόλπο από τα tricks που είναι πολύ πετυχημένο είναι μια κίνηση που είναι που βγάζεις το παπούτσι σου αλλά χωρίς να βάλεις στο χέρι. Κλασικά με το πόδι το πατάς, το βγάζεις, αλλά κάνοντας το χορεύοντας. Κάνεις μια σβούρα για τον εαυτό σου, τραβάς ένα chest pop, arm swing και έτσι πως σκύβεις, το πατάς, βγαίνει και δείχνει το δάχτυλο όπως τα κάτω. Και κι άλλος μένει, ξέρω τι έκανε τώρα αυτός. Και υπάρχουν πολλά. Και σε λίγο καιρό θα διοργανώσω κάποιους διαγωνισμούς να μπορείτε να έρθετε να δείτε, να χορέψετε, να συμμετέχετε με έπαθρο αρκετά.
Να αρχίσουμε. Θα σας δείξω αυτή την κίνηση που σας είπα. Είναι hamstring, chest, πρόχουμε τα χέρια, η σβούρα. Η σβούρα αυτό ότι πάντα γίνεται με τη φτέρνα, όχι με τη μύτη, με τη φτέρνα. Λοιπόν, είσαι εδώ πέρα, κάνεις τη σβούρα σου και με το που σκύβεις, το πόδι σου έσπουσα γυρνάει, με το που σκύβεις, κολλάει εδώ πέρα, βγάζεις και κάνεις αυτή την κίνηση και δείχνεις. Και ο άλλος σημαίνει, ξέρω εγώ, είναι τώρα τι έκανε το παλικάρι, στο να βάλει το παπούτσι μου, ή τώρα τι έκανε το παλικάρι και τα λοιπά και τα λοιπά. Υπάρχει μια κίνηση η οποία πάλι, έτσι πως είμαι τώρα, που σέρνεσαι με το γόνατο, πας κοντά του και κάνεις πως τον κατουράς σαν να είσαι σκύλος. Υπάρχουν πάρα πολλά. Υπάρχουν και κυρίως οι κοροτούμπες του κράπινγκ, ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολες. Γιατί είσαι εδώ πέρα, σκύβεις, σηκώνεις πόδι, γυρνάς, κάνεις μια σβούρα στον αέρα, αλλά δεν κάνεις κάποιο και να σκάσεις πάλι έτσι. Σκάσεις χαπρογόνεις σου με την πλάτη, λες και είσαι χτυπημένος και νεκρός. Σαν να σε χτύπησε αμάξι και έχεις πέσει πίσω τα ανάσκελα τώρα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, αυτά είναι τα βασικά και στο επόμενο βίντεο θα είναι τα πιο δύσκολα.